Καλημέρα σε όλους, χρόνια πολλά. Να είμαστε καλά, να έχουμε υγεία, παιδιά. Δευτέρα του Πάσχα. Ετοιμάζεται ένα ψαρεματάκι. Θα είναι epic. Είναι το πρώτο βίντεο που θα ανεβάσω στο κανάλι που έχω δημιουργήσει, το οποίο είναι ψαρευτικό καθαρά, με καγιάκ. Κατά κύριο λόγο κάνω slow jigging, ζόκα και λίγο vertical jigging, spinning motor δηλαδή. Ας μην επεκταθούμε σε αυτό. Πάμε γρήγορα να σας διηγηθώ μια ιστορία για να καταλήξω κιόλας και θα τα πούμε τα υπόλοιπα μέσα από τη θάλασσα. Λοιπόν, πριν μισό χρόνο περίπου έβλεπα κάτι βίντεο ενός παιδιού που είχε το ίδιο καγιάκ με μένα και αυτά και είχα κάνει κάποια σχόλια στο YouTube για να με βοηθήσει σε κάποια πράγματα που ήθελα, π.χ. το βυθόμετρο. Λοιπόν, φιλοτιμήθηκε το παλικάρι, μου απάντησε, τα είπαμε. Με βοήθησε πάρα πολύ, αλήθεια είναι. Τα είπαμε λίγο γενικά στο YouTube και αυτά. Και καθώς πήγαινα παραμονή Χριστουγέννων να κάνω σουπιές σε ένα μέρος γνωστό που ήξερα κτλ, και βλέπω κάτι να γυαλίζει. Λέω, τι γίνεται ρε φίλε, τι είναι αυτό? Κάνω έτσι και βλέπω τον Άσο. Για όσοι δεν το ξέρουν, Άσο kayak fishing. Νάσο, του λέω. Γυρνάει, λέει ναι, εγώ. Τι έγινε? Του λέω ρε φίλε, του λέω έτσι και έτσι σε βλέπω, του λέω στο YouTube, με έχεις βοηθήσει με το καγιάκ, από εδώ, από εκεί. Έλα ρε μου λέει, του λέω ναι. Αλλάξαμε αριθμούς με τα πολλά παιδιά, να μην στα απολογώ. Και από τότε προσπαθούσαμε να κανονίσουμε να κάνουμε ένα ψάρεμα μαζί. Σήμερα λοιπόν είναι αυτή η μέρα. Να κάνουμε το πρώτο ψάρεμα που θα ανεβάσω και εγώ στο κανάλι που έχω δημιουργήσει στο Mike Kayak Fishing εδώ, το πρώτο μου βίντεο, και θα είναι μαζί με τον Άσο. Λοιπόν, αυτό ήταν το story. Θα τα πω μέσα από τη θάλασσα. Ελπίζω να ευχαριστηθείτε. Το κανάλι είναι καθαρά και μόνο για το χαβαλέ μου. Είμαι χομπίστας πάνω στο κομμάτι, δηλαδή το χόμπι μου, δεν είναι το επάγγελμά μου. Δεν ψάχνω views και likes και τα λοιπά. Όποιος θέλει να μπει να κάνει εγγραφή μπαίνει και κάνει. Όποιος δεν θέλει δεν κάνει, παιδιά. Εγώ θα ανεβάζω τα βιντεάκια που θα τραβάω από το καγιάκ, με ψάρια ή χωρίς ψάρια. Και να είμαστε καλά. Λοιπόν, θα τα πούμε μέσα από τη θάλασσα. Αυτά τα λίγα προς το παρόν. Ελπίζω να είναι ένα όμορφο ψάρεμα και να το ευχαριστηθούμε. Τώρα έρχομαι, περίμενε. Νάσο, τι κάνεις εκεί? Κύριε, αυτός εκεί είναι, αυτός εκεί. Αυτός. Εδώ καλά είμαι. Αυτός εκεί, αυτός. Δεν μπορώ να δείξω κιόλας γιατί είναι κάτω κάμερα. Άπιο εδώ. Βιαζόσουν να μπεις, γι' αυτό. Γιατί να μην βιάσω? Σου δάνει σου δικιά μου? Δεν ψάρεμα ερχόμαστε αγόρια. Α, τι απόχη είναι αυτή. Αλλά έτσι, άμα βάζεις μεγάλα ψάρια μέσα, λογικό. Εγώ που βάζω κάτι λιθρινάκια, τι να πάρω? Γαλάκι. Μεγάλα τα ψάρια, μεγάλη απόχη. Κάτι για μπουκές και τέτοια ξέρω εγώ τώρα. Μία παροιμία. Λοιπόν, Πού είσαι? να το έχω λίγο πιο εδώ. Κάνω λίγο μπροστά. Κάνα λίγο μπροστά. Σας το λέω έτσι, να ξυλιόμαστε. Παιδιά, μας έχει κάνει απίστευτη θάλασσα. Σε καμιά ώρα θα βάλει 47 μποφόρ. Είμαστε πολύ καλά. 2 καγιάκ μες στη θάλασσα σήμερα. Περιμένετε γιατί αυτός έρχεται πολύ δίπλα μου. Τα καλάνια μας. Κάτσα να σηκώσω την τέντα για να ακούω, γιατί να ακούω. Αυτό που ξέχασα να σας πω όταν ήμασταν έξω, που έκανα εισαγωγή, είναι ότι είχαμε δώσει ραντεβού στις 8 παρατέταρτο. Ο Μάικ ήρθε το παιδί από τις 7.30 και εγώ ήρθα 8.30. Όλα καλά, Τζόμι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, τρέχει το βίντεο του Τέμου. Μπείτε, κάντε σχόλιο για να πάρετε συμμετοχή
στην κλήρωση. Το πότε θα γίνει τα έχουμε πει στο βίντεο, όσοι δεν το έχετε δει μπείτε να το δείτε. Να σας πω παιδιά ότι όσοι έχετε κάνει ήδη σχόλια στην ανάρτηση του καναλιού και στο short που έχω ανεβάσει, πηγαίνετε να κάνετε και στο βίντεο, έτσι, γιατί δεν μπορώ να πάρω από όλα αυτά για να κάνω την κλήρωση και είναι κρίμα. Πηγαίνετε στο βίντεο αν δεν το έχετε κάνει ήδη και τραβήξτε ένα σχολιάκι. Και τώρα θα σας ανακοινώσω κάτι. Αυτός εδώ, ο τύπος που είναι δίπλα μου, Τον τραβήξω βίντεο τώρα, κάτσε. και με βάζει κόντρα, να ξέρετε ότι στις δοκιμές που έκανα βγήκε πρώτος. Παιδιά, έκανα δοκιμές στο comment picker, δεν σας κάνω πλάκα. Για να δω πώς δουλεύει, γιατί δεν έχω ξανακάνει εγώ giveaway, είναι πρώτη φορά. Και με το που πατάω μου βγαίνει αυτός εδώ πρώτος στο κανάλι του, να κερδίσει. Εντάξει, αν κερδίσει και στο κανονικό θα πέσει πολύ γέλιο, έτσι. Έχω τον ήλιο, ρε. Λοιπόν, πάμε να πιάσουμε λίγο βάθος, είμαστε 26 μέτρα τώρα. Έχουμε σουπιές, έχουμε δύο σουπιές, είναι και οι δύο του Μιχάλη. Μου έφερε εμένα μία πάλι δεινόσαυρο και μία κανονικό μέγεθος για πάρτι του. Δεν πειράζει. Σήμερα είναι μέρα του Μάικ. Θέλω να βγάλει ψάρια. Το καγιάκ το έχει το παιδί 4 μήνες. Respect. Respect λέει. Μάικ. Το παιδί το έχει το καγιάκ 4 μήνες, έχει κάνει αρκετά ψαρέματα. Έχει βγάλει πολλά ψάρια, ένα ψάρι. Οπότε, Μισό ήταν. όχι, μισό λέει. Όχι, εντάξει, έχει βγάλει το παιδί έτσι. Ψαρεύει χρόνια. Είναι δικός μας. Λοιπόν. Α, και άλλο ένα για να κλείσω να μην σας ζαλίζω και σας τρώω το χρόνο σας. Περιμένετε. Έσωσα το λίγο. Κάτι είδατε. Τι ωραίος και ωραίο. Να σας πω ότι αφού τελειώσουμε με το Να σου λέει τα giveaway, δικά γίνονται του. κληρώσεις όλα, τα πάντα βγουν νικητές. Ετοιμάζω μαζικό ψάρεμα με καγιάκ. Όταν θα πάρω άδεια από τη δουλειά μου θα το οργανώσουμε και όσοι μπορείτε να έρθετε θα κάνουμε ένα σημείο κοντά στην Αττική. Δεν πάμε για να βγάλουμε ψάρια, πάμε για το χαβαλέ, έτσι. Αυτό το κύμα που βλέπετε και έρχεται τώρα, αυτό ακριβώς είναι από το Μιχάλη, γιατί έχει βάλει πέμπτη και έχει πατήσει Τα over, τα over. Τι έχεις βάλει? Τα over. Τα over. over. Τα over. Λοιπόν, Το ό,τι καλύτερο άκουσα αυτό, να μαζευτούμε όλοι, ναι, ωραίο. πάμε, βάζω πορεία για το στίγμα και θα ανοίξω όταν κατεβάσουμε τις σουπιές. Αυτό στην κανονική, εγώ τον Τιτάνα. Το Δαβίδ. Κάπως έτσι. Για να δούμε, θα φάνε τώρα που τρώω κι εγώ. Όπου μπορεί ο ήλιος να μείνει εκεί που είναι. Ναι, ρε, τώρα είναι όλα τα λεφτά. Φάγαμε. Έχω ρίξει τη ζόκα. Κλείνω και αν έχουμε κανένα strike ανοίγω. Παιδιά, μέχρι στιγμής μόνο μια δράκαινα, ξαναπέταξα μέσα. Μεγάλη ήταν, αλλά δεν τις κρατάω. Δεν είχα τραυματίσει κιόλας πολύ τους ή άλλους. Πάω να βρω λίγο τον Άσο. Να τα πούμε και λίγο γιατί διασπαστήκαμε. Έφυγα εγώ δεξιά, αριστερά αυτός. Γιατί κάνανε πολλά παράστατα τα βυθόμετρα. Τώρα έχω ένα καλό κατέβασμα εδώ πέρα. Ωραίο κατέβασμα. Βαθύνουμε λίγο. Έπαιξα με λίγο ζόκα, μου φάγανε λίγο τα μουστάκια αριστερά. Μικρά ήτανε πριν. Και τώρα κάνω λίγο slow jigging. Πάμε λίγο κοντά εκεί πέρα να κάτσουμε. Παιδιά, πάλι δράκια να έπιασα μάλλον. Νομίζω. Μακάρι να βγω ψεύτης. Τόση θάλασσα, δράκαινα. Για να δούμε.
Νομίζω. Δηλαδή. Έλα. Όχι, όχι. Δεν είναι δράκαινα. Είναι λιθρίνη και είναι ωραίο. Επιτέλους. Λιθρινάρα. Ωραίο λιθρίνη. Πολύ ωραίο λιθρίνη. Λιθρινάρα. Ωραία. Λοιπόν. Πολύ ωραίο λιθρινάκι. Στην αρχή δεν μου έκανε καθόλου χτυπήματα. Λέω τι γίνεται. Έχει ζωή εδώ κάτω, εντάξει. Ρίξε να πάρεις τους άλλους. Δεν ξέρω τι θα πάρω. Τι, το χασά. Όχι ρε. Μου φύγε. Πήρα ένα λιθρίνι και μου φύγε. Μικρό πρέπει να ήταν. Τσάκια. Γιατί δεν ξαναχτυπάω τον πλάνο μου. ...56 μέτρα. Αυτό το πήρα. Τώρα δεν φεύγεις. Τώρα δεν φεύγεις. Χτυπάει ωραία, είναι. Λιθρινάκιο είναι. Δεν το ξαναχάνω. Λογικά. Το χασά. Το χάσα. Το πιστεύω. Τι γίνεται ρε φίλε. Τα φρένα μου κομπλέιν. Ρε γαμώτο, τι έχει γίνει τώρα και χάνω τα ψάρια της τώρα. Τώρα που έχουμε βρει λιθρινάκια. Τι γίνεται ρε φίλε. Μια χαρά είναι τα γυστία. Δεν πιάνονται καλά, δεν τρώνε. Δεύτερο ψάρι χαμένο. Να όσους κάτι κάνει και ανοιγοκλίνει τα ψυγεία, αυτό σημαίνει ότι κάτι τσίμπησε πάλι, κάτι έβγαλε. Άχαστος, άχαστος. Παιδιά, ρίχνω καπάκι, μήπως μπορέσω και χτυπήσω άλλο ένα ψαράκι. Γιατί είχε λίγο κίνηση κάτω, τώρα θα δούμε. Ωραίο λιθρίνι, είναι ωραίο λιθρίνι. Θα δώσω στον πατέρα μου αυτό. Είχα πιάσει άλλο ένα τις προάλλες που είχα έρθει. Θα κάνω δύο, άμα βγάλω άλλο ένα, βγήκε την κάνια. Μια χαρά. Ορίστε το ψαράκι. Ωραίο. Ωραίο λιθρινάκι. Ναι, σταμάτα το. Βάζω δάχτυλο, δεν βάζω στην καρδιά σου φρένα. Δάχτυλο, δάχτυλο, ναι. Ναι. Σε τραβάω για πάρτι σου. Ωραίος. Πήρα το.
Ντάσκα. Πολύ πιθανό. Ναι. Ντάσκα είναι. Έλα ρε. Ωραία. Καλό παιχνίδι. Παιδιά, πολύ ωραία μάχη. Ντάσκα. Τώρα είμαστε τζάμ. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το ψάρι, παιδιά. Παιδες. Νάτος. Αυτό εδώ είναι. Το έχει φάει και πάνω βασικά. Ντασκάρα. Ο Μάικ. Τσάμι. Ωραία. Ωραία μαχούλα ήταν, εντάξει. Τι μάχη ήταν αυτή ρε φίλε, με ποιο καλάμι? Με το λεμαξάκι εδώ, το σλιμάκι. Το Λεμάξ. Ωραία. Τζάμι. Λοιπόν, παιδιά, είχε κλείσει λίγο η κάμερα. Την ξανά άνοιξα τώρα γιατί τη φόρτιζα. Ενώ καλώδιο. Ο Νάσος πάλι καλά που βρέθηκε στον δρόμο με αυτό το καλό παιδί. Και ήρθε εδώ πέρα και μου τράβηξε ένα βίντεο που έβγαλα σε αντάσκα. Έγινε ένα πανηγύρι μικρό, έτσι κάνα δεκάλεπτο, τετάρτο, ήταν μια χαρά για να μας ξυπνήσει. Και πάμε να συνεχίσουμε το ψάρεμα. Τώρα θα έχω και την καμερούλα πάλι και μπαίνουμε. Δρώσα και λίγο τα ποδαράκια μου. Αχ, πολύ ωραία παιδιά, πολύ ωραία. Μας έχει κάνει και καλή μέρα και συννεφιά. Εδώ κάνουμε λίγο slow. Με το slow έγινε βασικά η όλη δουλειά. Να πω, παρεπιπτόντως. Έριξα και τη ζόκο μου, πήρα το κεφάλι. Μήπως είδες κάτι εκεί? Κάτι δεν. Είχα καιρό, είχα ώρα να τα ακούσω. Χάλασε, αυτός χάλασε. Κάτι δεν εδώ. Πω, περνάει κάτι τώρα, πέρασε κάτι από κάτω μου τώρα, σε σένα έρχεται. Στο είπα ρε, αφού το είδα στο μηδόμετρο που με πέρναγε από κάτω ρε. Το έχασα. Δεν θα ξανάρθει πίσω να έρθει σε μένα τώρα. Τα βλέπω, δεν τα βλέπεις κάτω ρε. Ωραία φίλε, τα άκουσα και δεν πιάστηκε. Το είδες. Το είδα. Έτσι την πάτησα εκεί γύρω στα 58 μέτρα. Κάτι έχουμε βρει εδώ. Τώρα με ακολούθησε εμένα, ένα δεν τα άκουσε. Ο πλάνος μου ήταν. Εγώ ήταν ο δαγκός στον πλάνο σου. Τώρα θα δεις τώρα. Κάψε, εγώ θα πάρω ψάρι. Παιδιά, μου έχει βγάλει την Παναγία. Πάμε, μου λέει σε ένα στίγμα. Είναι μακρινό, μου λέει. Πάμε γρήγορα. Μου λέει να ξεκινήσουμε προς τα έξω. Τον άκουσα. Εγώ λέω εντάξει, βάριεσαι πόσο μακριά. Έχουμε ξεκινήσει, είμαστε μία ώρα και έχουμε κάνει 100 μέτρα. Ανά 30, τι είπε, 30 πόντους, όχι 30 πόντους, μου λέει σταμάτα, είδα ψάρι. Αν δείτε το βίντεο του Μιχάλη, αυτή τη στιγμή με κράζει. Ναι, δεν γίνεται, ρε φίλε. Να το δείτε. Και όχι τίποτα άλλο, με κάνει και ζηλεύω και ρίχνω κι εγώ. Ναι, να ξέρεις. Καλά είναι. Ένα καφεδάκι ρε παιδιά, κάποιος. Ένα καφεδάκι, ένα καφεδάκι. Όχι ρε, σταμάτα ρε, ευθεία πήγαινε. Ο παιδιά ο Νάτος, εκεί είναι. Έτσι, καλά πας, καλά πας. Άρα. Σιγαράκι, καφεδάκι, τσουρεκάκι. Έχω 7 τσουρέκια σπίτι το Πάσχα. Σκουπίδια ποτέ μες στη θάλασσα, εδώ κρατάμε τα σκουπίδια μας παιδιά. Σεβόμαστε τη θάλασσα που ψαρεύουμε. Όμορφα. Λοιπόν. Και πάμε στιγματάκι. Τι ψαρεματάρα είναι αυτή σήμερα? Με το φιλαράκι τον Άσο. Ψαρεματάρα. Ψαρεματάρα. Εκεί. Κλείνω και τα λέμε στο στίγμα. Το πήρα. Ελευθερίνη πρέπει να είναι. Αν δεν μου φύγει. Μπράβο! Αν δεν φύγει. Γιατί στην πάυση το πήρα. Λογικά λίθρινος καλός είναι.
Η κάμερα γράφει. Γράφει. Φαίνεται και λίγο το καλάμι του, πώς χτυπάει. Καλό είναι. Δεν ήταν τσαούσι. Κάνει. Έλα, τι έχεις παίξει εδώ. Λίθρινος. Όμορφος λίθρινος. Και πιασμένος οριακά. Κάτσε εκεί τώρα πως είσαι. Βάλε το πόδι εδώ. Εγώ σε κρατάω, να. Λοιπόν, κάτσε να κοιτάξω λίγο την κάμερά μου γιατί εγώ δεν είμαι τόσο οργανωμένος όσο εσύ. Λοιπόν, ψαρεματάρα με τον Νάσο. Νάσο Kayak Fishing. Δεν υπάρχει ο άνθρωπος, μάγκες. Λοιπόν, είναι τυπάρας μεγάλος, έχω να πω. Ψαράς μάγκας μεγάλος και από αυτό. Ήρθαμε και ψαρέσαμε στα στίγματα του Γνάσου, καθαρά. Εντάξει, περάσαμε πολύ όμορφα, ήταν ψαρεματάρα. Θα το ξανακάνουμε οπωσδήποτε. Το 2032 έλεγε, κάτι τέτοια έλεγε ο Νάσος πριν λίγο. Στο κλείσιμο που έκανε ο άνθρωπος εδώ. Αυτό, όπως το είπε, εδώ, δεν αναφέρονται. Εδώ είμαστε. Επειδή θα είναι το πρώτο βίντεο που θα ανεβάσω στο κανάλι, όπως έκανα και στο δικό του κανάλι, θα κάνω και εδώ. Θέλω να τον ευχαριστήσω δημόσια γιατί βοηθάει. Είναι πολύ φιλότιμος άνθρωπος, παιδιά. Βοηθάει χωρίς να θέλει τίποτα. Τίποτα. Δεν υπάρχει άνθρωπος με λίγα λόγια. Το λέω, εντάξει. Δεν το λέω για να το πω, το λέω γιατί έτσι είναι, άλεξε το. Καταρχάς δεν λέει ότι τον κέρασε κοκακόλα και την πλήρωσε 1,20. Όχι 1 ευρώ. Μου την κέρασε την κοκακολίτσα 1,20, 20 λεπτό ήταν για τα στίγμα. Αυτά που κάναμε εδώ. Παιδιά! Περιμένετε! Περιμένετε! Αυτός κλείνει. Εγώ όμως ανοίγει. Εγώ όμως θα πάρω ψάρι. Σπρώξε να φύγεις μακριά. Κλείσε το βίντεο σου να πάρω εγώ ένα ψάρι. Πάρω ένα ψάρι. Λοιπόν, παιδες, αυτό ήταν το σημερινό το βιντεάκι, η εξόρμηση που κάναμε. Πάμε δυνατά, θα ανεβάζω βιντεάκια. Χαβαλέ θα κάνουμε. Και τα ξαναλέμε. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε, όπως είπε και ο φίλος μου Νάσος. Εγώ θα πάρω ψάρι, αυτός κλείνει βίντεο, εγώ θα πάρω ψάρι. Πάρ' το ψάρι να κλείσω. Φιλιά.